Καλημέρα που απασχολούν τους πολίτες και για εξοδικαστικό συμβιβασμό και για κόκκινα δάνεια, θα πούμε. Καλημέρα. Καλημέρα. Λοιπόν, ισχύει. Έχουμε ένα μπαράζ νομοθετικού έργου, να σας πω καταρχάς. Χθες κατατέθηκε και η διατάξη για την απαλλαγή των εισφορών, των υπεροριών από εισφορές. Και παράλληλα έχουμε και σε δημόσια διαβούλευση το νομοσχέδιο για την κεφαλαία αγορά, στο οποίο συμπεριλαμβάνονται σημαντικές ρυθμίσεις όπως αυτή που λέμε τώρα. Δηλαδή, ο διπλασιασμός των ορίων της περιουσίας και του εισοδήματος για τους οφειλέτες, ώστε να αυξηθεί η περίμετρος των δικαιούχων, ώστε να μπουν όλο και περισσότερο, όσο δυνατόν περισσότεροι οφειλέτες στον εξοδικαστικό μηχανισμό και κατ' επέκταση να γλιτώσουν και τις κατασχέσεις και τα αναγκαστικά μέτρα. Έχουμε φτιάξει κάποιες κάρτες για να δουν οι τηλεθεατές και οι τηλεθεάτριες πώς αλλάζουν αυτά τα όρια. Για παράδειγμα, βλέπουμε μονοπρόσωπο νοικοκυριό, το οποίο φυσικά θα έχει οφειλές έως 300.000 ευρώ, είναι το ταβάνι το οποίο έχει προβλεφθεί. Το εισόδημα, το όριο το εισοδηματικό ήταν 7.000 ευρώ, διπλασιάζεται, πολύ απλά πάει στις 14.000 ευρώ. Τα ακίνητα, η αξία των ακινήτων, της περιουσιακής δηλαδή κατάστασης του ενδιαφερόμενου, από 120.000 ευρώ πάει στις 240.000 ευρώ και οι καταθέσεις επίσης διπλασιάζονται στις 14.000 ευρώ. Τώρα, ζευγάρι με οφειλές επίσης έως 300.000 ευρώ, βλέπουμε ότι το εισοδηματικό ταβάνι φτάνει στις 21.000 ευρώ από 10.500 που ήταν πριν. Η ακίνητη περιουσία πάει από 135.000 ευρώ, μας έχει φύγει ένα εδώ πέρα. Ένα παράπάνω. Εντάξει, ναι, όχι 1 εκατομμύριο. Γιατί άμα έχει 1 εκατομμύριο. Λοιπόν, θα ήταν τρομακτική αποκλιμάκωση. Πάει στις 270.000. Και οι καταθέσεις επίσης θα πρέπει να μην ξεπερνούν τις 21.000 ευρώ. Τώρα, ζευγάρι με ένα παιδί και οφειλές έως 300.000 ευρώ. Εδώ βλέπουμε ότι φτάνει τις 28.000. Έχουμε μια αύξηση δηλαδή. Επίσης, διπλασιάζεται το όριο του εισοδήματος για ένα ζευγάρι με ένα παιδί. Η ακίνητη περιουσία δεν θα πρέπει να ξεπερνά τις 300.000 ευρώ και οι καταθέσεις επίσης δεν θα πρέπει να ξεπερνούν το όριο των 8.000 ευρώ, των 28.000 ευρώ. Είναι διπλασιασμό σε όλα σχεδόν. Σε όλα. Έτσι. Και θα μας πούνε, νομίζω, και οι ειδικοί, ότι μας το έχουν πει ήδη δηλαδή και στις κατηδίαν συζητήσεις, ότι αυτό θα βοηθήσει πάρα πολύ ώστε να ενταχθεί περισσότερος κόσμος στον εξοδικαστικό, γιατί ήταν ένα σημαντικό πρόβλημα, ένα σημαντικό αγκάθι το γεγονός ότι ήταν πολύ χαμηλά τα όρια, τα περιουσιακά και τα εισοδηματικά. Ναι. Και εδώ, ζευγάρι με 2 παιδιά και οφειλές έως 300.000 ευρώ, βλέπουμε ότι σε όλες τις πτυχές διπλασιάζονται ουσιαστικά. Διπλασιάζονται και κρατάμε και το 300.000 που είναι το ταβάνι ουσιαστικά των οφειλών, το όριο των οφειλών. Εδώ βλέπουμε πάλι διπλασιάζονται, 35.000 το εισόδημα, το οποίο πρέπει να έχει ο ενδιαφερόμενος, ο ωφελούμενος, 330.000 η περιουσιακή του κατάσταση, η αξία της περιουσίας του και επίσης η καταθέση του 35.000 ευρώ.